Το κάπνισμα έχει απαγορευτεί στις πτήσεις τα τελευταία 10 χρόνια. Όμως το ηλεκτρονικό τσιγάρο έχει αντικατασταθεί σαν το τσιγάρο, αλλά απαγορεύεται στη διάρκεια των πτήσεων και αυτό. Το ηλεκτρονικό τσιγάρο υπάρχουν αεροπορικές εταιρείες οι οποίες το έχουν απαγορεύσει εντελώς και ως προς μεταφορά. Μία από αυτές είναι μια αμερικάνικη αεροπορική εταιρεία, γιατί κρύβει διάφορους κινδύνους και ένας από τους πιο βασικούς κινδύνους είναι η μπαταρία λιθίου η οποία μεταφέρει, η οποία ανήκει σε μια κατηγορία από τα επικίνδυνα υλικά. Επίσης, στη διάρκεια της πτήσης απαγορεύεται διότι περιέχει αρωματικά αιθέρια έλαια, τα οποία πολύ πιθανόν να ενοχλήσουν τους υπόλοιπους επιβάτες.